Καλημέρα παιδες, είμαι ο Λίος, ο Reddit Gamer και σήμερα κάνω review το Attack on Titan επεισόδιο 23. Ένα πολύ σημαντικό επεισόδιο, επειδή στο επεισόδιο αυτό επιτέλους μαθαίνουμε την ταυτότητα του θηλυκού Titan, της ξανθιάς θηλυκής Titan που μας είχε ταλαιπωρήσει σε τόσα πολλά επεισόδια. Το επεισόδιο βασικά ξεκινάει βλέποντας σε γενικές γραμμές τη διαφθορά που υπάρχει μέσα στα τείχη της πόλης και συγκεκριμένα στο σώμα της αστυνομίας, το οποίο είναι η Άννη, την οποία την βλέπουμε να ξυπνάει ενώ έβλεπε ένα όνειρο, ενώ έκανε κάποια εκπαίδευση, από ό,τι φαίνεται ίσως υπό την καθοδήγηση του πατέρα της ή κάποιου δασκάλου τέλος πάντων. Και μετά βλέπουμε την Άννη να πηγαίνει και να βρίσκει την υπόλοιπη της την ομάδα, και από εκεί και πέρα τέλος πάντων βλέπουμε σε γενικές γραμμές μέσα από διάφορες σκηνές τη διαφθορά που υπάρχει στο σώμα της αστυνομίας, ειδικά στο σώμα της αστυνομίας και γενικότερα στην πόλη. Δηλαδή και όσον αφορά τους αξιωματικούς, αλλά επίσης και όσον αφορά και γενικότερα, ξέρετε, δωροδοκίες, διαφθορές κλπ. Βλέπουμε μια πολύ καλή και γενική εικόνα για το πώς δουλεύει το σύστημα εκεί μέσα και είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ παρόμοιο και με την αληθινή μας τη ζωή εδώ που τα λέμε. Εν τω μεταξύ, η ομάδα της Άννη έχει αναλάβει την αποστολή να συνοδεύσει τον Έρεν και διάφορα μέλη του σώματος της αναγνώρισης, οι οποίοι θα πάνε στο κέντρο της πρωτεύουσας, διότι από ό,τι φαίνεται θα περάσουν από κάποιο δικαστήριο ή από κάποιο στρατοδικείο, διότι η αποτυχία της αποστολής τους έξω έφερε πάρα πολύ μεγάλο πλήγμα στην οικονομία της όλης της πόλης. Οπότε από ό,τι φαίνεται θα περάσουν από δίκη. Τη στιγμή που περνάνε οι άμαξες, οι οποίες έχουν μέσα τον Έρν και τους υπόλοιπους, και βλέπουμε την Άννη με την ομάδα της, ξέρεις, να εκτελούν χρέη συνοδείας, ο Άρμιν εμφανίζεται σε ένα σοκάκια, κουκουλωμένος, ντυμμένος και αυτά, και φωνάζει την Άννη να πάει και να του μιλήσει. Και ο Άρμιν λέει στην Άννη ότι έχει ένα σχέδιο για να δραπετεύσει ο Έρεν. Η Άννη μένει λίγο έκπληκτη από αυτό και δικαιολογημένα. Όχι μόνο έκπληκτη, αλλά από ό,τι φαίνεται έχει μια συμπάθεια και προς τον Άρμιν. Διότι κατά πρώτον χαίρεται που τον βλέπει κατά μία έννοια, κατά δεύτερον ψιλοεκπλήσεται που της λέει ότι έχει ένα σχέδιο για να δραπετεύσουν με τον Έρεν. Και παρόλο που η Άννη είναι διστακτική στην αρχή τέλος πάντων, για να βοηθήσει τον Άρμιν, φαίνεται τελικά ότι η συμπάθεια που έχει προς τον Άρμιν, ότι παίρνει το πάνω χέρι και τελικά συμφωνεί να τον βοηθήσει. Και αμέσως μετά, και πολύ μυστηριωδώς θα πρέπει να πω, βλέπουμε την Άννη, τον Άρμιν, την Μικάσα και τον Έρεν να περπατάνε κουκουλωμένοι στους δρόμους και όντως να ακολουθούν το σχέδιό τους κανονικά. Η Άννη κάνει διάφορες ερωτήσεις στον Άρμιν για το γιατί διάλεξε αυτόν τον τρόπο, και ο Άρμιν της δίνει κάποιες πολύ καλές εξηγήσεις από ό,τι φαίνεται. Οπότε κατά μία έννοια διαλύει τις αμφιβολίες της Άννη για λίγο. Αλλά μετά που φτάνουν στον τελικό της τον προορισμό, ο οποίος είναι μία υπόγεια σύραγγα η οποία θα τους βοηθήσει να βγουν πιο έξω από την πόλη, η Άννη δεν κατεβαίνει κάτω μαζί τους στις σκάλες. Και ενώ στην αρχή φάνηκε έστω και για πλάκα ότι η Άννη έχει κάποια κλειστοφοβία κλπ, δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Παρόλα τα παρακάλια που τις κάνουν οι άλλοι για να κατέβει κάτω, η Άννη δεν κατεβαίνει, και δεν είναι όμως λόγω του ότι φοβάται το σκοτάδι ή τους κλειστούς χώρους, αλλά είναι τελικά ότι καταλάβετε ότι σημαίνει. Και αυτό που σημαίνει είναι, και μου κάνει τρομερή εντύπωση, σημαίνει ότι όλο αυτό το σκηνικό ήταν μια παγίδα για να πιάσουν την Άννη. Βλέπουμε και στις σκεπές μέλη από το σώμα της αναγνώρισης, οι οποίοι είναι κρυμμένοι και ετοιμάζονται να επιτεθούν. Το οποίο σημαίνει ότι όσες υποψίες είχαμε τόσο καιρό τελικά δικαιώνονται και ότι όντως η Άννη είναι η ξανθιά Titan. Η Άννη ρώτησε τον Άρμιν για ποιο λόγο έκανε όλο αυτό το σκηνικό, κυρίως λόγω του ότι όταν είχαν ζητήσει πριν κάνα μήνα να ελέγξουν το 3D gear όλων των στρατιωτών, τότε που είχαν σκοτώσει τους δύο τους τιτάνες που τους κρατούσαν φυλακισμένους στο σώμα της αναγνώρισης τέλος πάντων, το 3D gear της Άννη ήταν ο εξοπλισμός του Μάρκο, αν το θυμάστε. Και ο Άρμιν λέει ότι το ξέρει αυτό επειδή αυτοί οι δύο είχαν φτιάξει και είχαν συντηρήσει τον εξοπλισμό αυτόν. Οπότε ο Άρμιν ήξερε τον εξοπλισμό αυτόν απ' έξω και ανακατοτά. Οπότε φαίνεται ότι όταν είχαν σκοτώσει αυτούς τους τιτάνες και είχαν κάνει τον έλεγχο στο 3D gear όλων για να δουν μήπως καταφέρουν να βρουν κάποιο στοιχείο, τότε θα πρέπει να φάνηκε ότι η Άννη ότι είχε το 3D gear του Μάρκο. Οπότε εφόσον εκείνη τον χρησιμοποίησε στο δάσος όταν κυνηγούσε τον Έρεν, τότε είναι φανερό ότι για τον Άρμιν όλα τα κομμάτια του puzzle ότι μπήκαν στη θέση τους τέλος πάντων. Οπότε αυτό που σας έλεγα σε προηγούμενο επεισόδιο, ότι η αποστολή που είχαν κάνει έξω ότι ήταν μέρος ενός πολύ μεγαλύτερου και πιο οργανωμένου σχεδίου, τελικά φαίνεται πως είχα δίκιο, διότι όντως είναι τρομερό το τι κάνανε τελικά για να μπορέσουν να ξετρυπώσουν την Άννη. Και τέλος πάντων η Άννη καταλαβαίνει την όλη τη συνωμοσία και λέει ότι είναι όντως στεναχωρημένη που της έκανε ο Άρμιν κάτι τέτοιο και ότι δεν το περίμενε, ας πούμε. Αλλά και ο Άρμιν κάθεται και της λέει και δικαιολογημένα, οκ, και εσύ πώς μπόρεσες να κάνεις όλα αυτά που έκανες
έξω από τα τείχη με τον τόσο κόσμο που σκότωσες και την τόση καταστροφή που προκάλεσες. Και η Άννη σε γενικές γραμμές δεν δίνει εξηγήσεις για το τι έκανε και δεν ξέρω και την ενδιαφέρει καν. Και το μόνο που κάνει εκείνη τη στιγμή είναι να βγάλει ένα γέλιο, ας πούμε, εντελώς παρανοϊκό. Είναι και η πρώτη φορά που την βλέπουμε και την Άννη να παίρνει μια φάτσα εντελώς αλόκοτη με χαμόγελα αυτά και ιστορίες και να ετοιμάζεται να γίνει τιτάνας. Αλλά εκείνη τη στιγμή πετάγονται ένα σωρό άτομα οι οποίοι από ό,τι φαίνεται είναι είτε από τα μέλη της αναγνώρισης είτε και από τα μέλη της αστυνομίας, που δεν το νομίζω διότι αυτοί οι τύποι είναι πολύ διεφθαρμένοι για να ενδιαφερθούν. Αλλά τέλος πάντων και την πιάνουν και την ακινητοποιούν. Αλλά δεν καταφέρουν και πολλά πράγματα διότι η Άννη φοράει ένα δαχτυλίδι. Το οποίο το δαχτυλίδι έχει έναν διακόπτη που εμφανίζει ένα καρφί στο δαχτυλίδι απάνω και το χρησιμοποιεί αυτό για να τρυπήσει το χέρι της και να γίνει τιτάνας μέσα στην πόλη. Και αυτό είναι, παιδιά, το επεισόδιο σε γενικές γραμμές. Εγώ θα επαναλάβω αυτό το οποίο είχε πει ο Άρμιν πριν και είχε πει ότι δεν ήθελε να πιστέψει ότι η Άννη ότι ήταν η ξανθιά η τιτάνας μέχρι την τελευταία στιγμή. Θα συμφωνήσω με τον Άρμιν, διότι πρέπει να σας πω το εξής. Ακόμα και όταν που έβλεπα το άνιμε και δεν είχα διαβάσει το μάγκα και έβλεπα τις ομοιότητες που υπήρχαν μεταξύ της Άννη και της ξανθιάς Titan, δεν ήθελα να το πιστέψω ότι η Άννη ότι ήταν η ξανθιά Titan τότε. Όσο παράξενο και αν σας φαίνεται, το μυαλό μου είχε πάει αλλού σε κάποια άλλη ξανθιά κοπέλα της ομάδας, αλλά τέλος πάντων, εντάξει, δεν έχει πλέον καμία σημασία αυτό. Διότι η Άννη πάντα μου φαίνονταν ότι παρόλο που δεν μιλούσε πολύ και που ήταν πάντα πολύ σιωπηλή, ότι πάντα είχε την αίσθηση του δίκαιου απάνω της. Αλλά τελικά, από ό,τι φαίνεται, όλα τα κομμάτια του puzzle ενώνονται μεταξύ τους. Είναι φανερό ότι η αποστολή που κάνανε έξω είχε γίνει μόνο και μόνο για να κάνουν την Άννη να εμφανιστεί κατά μία έννοια. Και φαίνεται ότι ο Έρβιν είχε ξεκινήσει να κάνει αυτό το σχέδιο στο μυαλό του από τότε που είχαν ελέγξει το Thread Gear όλων για να δουν ποιος είχε σκοτώσει αυτούς τους δύο τους τιτάνες, τους οποίους τους είχαν φυλακισμένους για να τους εξετάζει η ζωή κλπ. Και φαίνεται ότι τότε, όταν εξετάζανε το 3D Gear όλων, είναι φανερό ότι τότε θα είδανε ότι η Άννη είχε το Gear του Μάρκο και φανερά αυτό θα πρέπει να τους είχε προκαλέσει υποψίες κλπ. Οπότε, ναι, είναι πάρτολο με αυτό που λέω, αλλά πιστεύω ότι όλη αυτή η αποστολή είχε γίνει για να την τραβήξουν την Άννη έξω και τελικά για να την παγιδεύσουν στο σημείο το οποίο βλέπουμε εδώ. Αλλά χαίρομαι τελικά που κάνει την ξανθιά Titan να εμφανιστεί και επιτέλους και που αποκαλύφθηκε και η ταυτότητά της, διότι μιλάμε για τον πιο καταστροφικό τιτάνα που έχει εμφανιστεί σε σύγκριση με όλους τους υπόλοιπους που έχουμε δει ως τώρα. Έκανε πάρα πολύ μεγάλη ζημιά, σκότωσε πάρα πολύ κόσμο και όχι μόνο δεν δίνει καμία εξήγηση για το ότι έκανε ακόμα και στους φίλους, αλλά πετάει, ξεσπάει σε ένα γέλιο και δεν την ενδιαφέρει τίποτα και ετοιμάζεται πάλι να καταστρέψει τα πάντα. Τέλος πάντων, θα δούμε τι θα γίνει στο επόμενο το επεισόδιο. Το επεισόδιο για μένα είναι καλό, αν και δεν είχε και πάρα πολύ δράση, ούτε είχε και πάρα πολύ character development, κυρίως όσον αφορά την Άννη εδώ που τα λέμε. Κάτι πήγε να κάνει στην αρχή, αλλά μετά δεν έκανε απολύτως τίποτα. Αλλά είναι καλό επεισόδιο επειδή επιτέλους μαθαίνουμε την ταυτότητα της ξανθιάς Titan και κατά μία έννοια φτάνουμε στο κλείσιμο της όλης της ιστορίας. Οπότε, ναι, δεν πιστεύω ότι θα μπορούσε να έχει γίνει καλύτερο κλείσιμο από αυτό το οποίο βλέπουμε. Βέβαια θα δούμε το τι θα γίνει και στα δύο τα επόμενα τα επεισόδια, επειδή η δράση τώρα ξεκινάει που η Άννη που έγινε ξανθιά Titan και θα είναι ελεύθερη στην πόλη, οπότε ναι, θέλω πάρα πολύ να δω το τι θα γίνει μετά. Αλλά ναι, το καλύτερο κομμάτι στο επεισόδιο αυτό είναι ότι το όλο το σχέδιο και όλες οι μηχανογραφίες που κάνανε για να ξετεπώσουν την Άννη. Αυτό για μένα, αν καθίσετε λίγο και το σκεφτείτε από την αρχή ως το τέλος, αυτό για μένα ήταν στο επεισόδιο αυτό όλα τα λεφτά. Και αυτά, παιδες. Αυτό ήταν το review μου αυτής της εβδομάδας. Ελπίζω να σας άρεσε. Εύχομαι καλό υπόλοιπο Σαββατοκύριακο σε όλους. Να περάσετε καλά. Και θα τα πούμε στο επόμενο μου το review. Να είστε όλοι πάντα καλά. Γεια σας.